Πάμε να κλείσουμε το πρώτο μέρος με σύνδεση με Ιθάκη. Ο τουρισμός στην Κρήτη, οι τουριστικές ροές έχουν ξεκινήσει ικανοποιητικά. Βγαίνουμε εκτός Κρήτης, πηγαίνουμε στην Ιθάκη για να μας μεταφέρει ο κύριος Καραβίας Κωνσταντίνος, πρόεδρος Επιτροπής Τουριστικής Ανάπτυξης και Προβολής του Δήμου, το κλίμα το οποίο κυριαρχεί. Τι κάνετε? Καλησπέρα, καλησπέρα και πάλι. Χαίρομαι που βρισκόμαστε πάλι σε σύνδεση μαζί. Είμαστε καλά, είμαστε καλά. Έχει ξεκινήσει η τουριστική περίοδος. Αισιοδοξούμε και από ξηράς και από θαλάσσης η κίνηση είναι αυξημένη. Η κίνηση είναι αυξημένη. Θετικό. Αναφορικά με τις προκρατήσεις για το επόμενο διάστημα. Προκρατήσεις στο νησί αυτή τη στιγμή κινείται ήδη σε ρυθμούς του 2019 και είμαστε, μπορούμε να πούμε, πλέον του 2019. Η Ιθάκη λοιπόν ξεπερνάει το 2019. Να και αυτό, να και μια είδηση, Εύη, θετική από περιοχή εκτός Κρήτης. Κύριε Καραβία, ναι. Με συγχωρείτε. Μιλώντας έτσι για τις τουριστικές ροές που έχουν ήδη φτάσει, μιλάμε κυρίως για τουρίστες. Το Σαββατοκύριακο, ας πούμε, υπάρχουν και Έλληνες οι οποίοι προτιμούν να έρθουν μέχρι την Ιθάκη για να περάσουν έτσι δύο μέρες. Τώρα, ας πούμε, το Αγίου Πνεύματος. Ακριβώς, ο εσωτερικός τουρισμός, πώς κινήθηκε? Ο εσωτερικός τουρισμός, ιδιαίτερα αυτό το τριήμερο, ήταν ικανοποιητικός. Είχαμε μια πληρότητα, μπορούμε να πούμε, στο βαθύ ιδιαίτερο γύρω στο 70-75% των καταλημάτων, κατά κυρίως λόγω από Έλληνες. Πάτρα, Ιωάννινα, ακόμα και Βόρεια Ελλάδα, Πελοπόννησο, ήρθαν στην Ιθάκη για να περάσουν το τριήμερο να χαλαρώσουν. Η Ιθάκη πλέον τα 2-3 τελευταία χρόνια έχει στοχεύσει και στον εσωτερικό τουρισμό, γιατί παλιά ήμασταν μόνο με το εξωτερικό, με Άγγλους, Ιταλούς, Ισπανούς κτλ. Τώρα η Ιθάκη πλέον έχει μπει στο χάρτη και του εσωτερικού τουρισμού. Έχουμε δώσει αξία, έχουμε κάνει διάφορες τουριστικές καμπάνιες και έχουμε, συγγνώμη λίγο γιατί πέρασα στο κίνητο, έχουμε συνεχόμενες αυξήσεις Ελλήνων. Και η πρόσβαση στο νησί από πού μπορεί να γίνει, κάθε πότε υπάρχει έτσι καράβι για να έρθει κάποιος? Κοιτάξτε, το νησί έχουμε το ευτύχημα ότι σε λίγο καιρό, στις επόμενες σε 10-15 μέρες, η Ιθάκη θα έχει 6 αφήξεις καραβιών την ημέρα. Υπάρχει ένα θαλάσσιο, μια θαλάσσια σύνδεση καταρχήν που συνδέει όλα τα Ιόνια νησιά μεταξύ τους δύο φορές την εβδομάδα. Αυτό είναι μόνο για επιβάτες. Έχουμε τη μισή εβδομάδα μία και την υπόλοιπη εβδομάδα δύο αφήξεις από Αστακό. Έχουμε μία καθημερινή αύξηση από Πάτρα, η οποία θα γίνει δύο και αυτές τις επόμενες ημέρες. Ναι. Και σε λίγο θα ξεκινήσει και η γραμμή που θα συνδέσει τη Λευκάδα με την Ιθάκη. Εν τω μεταξύ, συνδεθήκαμε πριν από λίγο με την Αλόνισο. Εκεί η δημοτική αρχή και οι άνθρωποι επαγγελματίες στοχεύουν στον γαμήλιο τουρισμό, στο θεματικό καταδυτικό τουρισμό, στην Ιθάκη. Πού έχετε στρέψει το βλέμμα? Κοιτάξτε, επειδή είναι η Ιθάκη έχει χαρακτηριστεί ως παραδοσιακό νησί και περιοχή ιδιαιτέρου κάλους, είναι απόφαση και της Δημοτικής Αρχής εδώ και των κατοίκων. Πάμε σε ήπια ανάπτυξη, οπότε είμαστε υποχρεωμένοι να στραφούμε προς εναλλακτικές μορφές τουρισμού, να αυξήσουμε την ποιότητα των παροχών, να αξιοποιήσουμε περιπατητικές διαδρομές όπως ήδη το έχουμε κάνει. Έχουμε ένα πλήρες δίκτυο μονοπατιών 55 χιλιόμετρων και τα επόμενα δύο χρόνια θα αυξηθεί σε 110, πλήρως σηματοδοτημένο, με εφαρμογή σε κινητό την οποία μπορεί να την κατεβάσει ο επισκέπτης πανεύκολα δωρεάν και να περιηγηθεί. Αναλυτικά με κάθε μονοπάτι, με σημείο αύξησης, σημείο επιστροφής, βαθμό δυσκολίας, χρόνο που χρειάζεται να περπατήσει το κάθε μονοπάτι. Έχουμε ενταχθεί στο γεωπάρκο Κεφαλονιάς Ιθάκης με γεωδιαδρομές ανάλογες, οι οποίες είναι και γαστρονομικές διαδρομές, πάνε δηλαδή και βιοποικιλότητα και πανίδα και χλωρίδα. Και τώρα τελευταία συζητάμε, είμαστε σε απευθείας επαφή με το Υπουργείο, είχαμε προσκεκλημένη και την κυρία Ζαχαράκη εδώ, την Υπουργό, πριν ένα μήνα και συζητάμε για τη δυνατότητα ένταξης να δημιουργήσουμε καταβητικό πάρκο. Μάλιστα. Λοιπόν, καλή επιτυχία στο εγχείρημα, τα πάτε περίφημα, επιβεβαιώνονται και οι αρχικές προσδοκίες μέσα από τις τουριστικές ροές και με το καλό να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, τα χαιρετίσματα μου στη Μεγαλόνισο. Σας ευχαριστούμε πολύ.